πέρα από τις πράξεις των Αποστόλων και μάλιστα τους 12 πρώτους στίχους. Ποιο ήταν το περιεχόμενο του κομματιού των πράξεων από την Καινή Διαθήκη, από μέσα βέβαια, ότι μετά την Ανάστασή Του, ο Χριστός έκανε συχνά την παρουσία Του επί 40 ολόκληρες ημέρες. Πολλές φορές, πάρα πολλές φορές παρουσιάστηκε. Δεν χρειάζεται να αναφέρουμε, γιατί αναφέραμε την περασμένη φορά, αλλά οι Απόστολοι που τον έζησαν τις ημέρες εκείνες, τις 40 μετά την Ανάσταση, είπαν, τον είδαμε με τα μάτια μας, τον ακούσαμε με τα αυτιά μας και τον ψηλαφίσαμε, τον πιάσαμε με τα χέρια μας. Τον Αναστάντα Ιησού Χριστό, αυτόν που μετά τα παθήματά Του θαύτηκε και σαν Θεός αναστήθηκε. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ενώ βρισκόμαστε στο όρος των ελαιών, όπως βρισκόμαστε όλοι οι Απόστολοι, τον είδαμε να ανεβαίνει στον ουρανό. Και ανέβηκε στον ουρανό συνοδεία αγγέλων. Τον βλέπαμε μέχρι τη στιγμή που χάθηκε από τα μάτια μας. Αυτές οι στιγμές που ανέβαινε ο Κύριος με συνοδεία δόξας αγγέλων είναι και ονομάζεται Ανάληψης του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Αυτά με λίγα λόγια είναι οι 11-12 πρώτοι στίχοι των πράξεων των Αποστόλων. Και σήμερα θα συνεχίσουμε από το 12ο στίχο και μετά. Θα κάνω μία ανάγνωση, το κομμάτι για να έχουμε και το κείμενο υπόψη μας. Τότε, μετά την ανάδειξη, υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ από όρους του καλουμένου Ελαιώνος, ω εστίν εγγύς Ιερουσαλήμ, Σαββάτου έχων οδόν. Μετά την ανάδειξη του Κυρίου λέει, γύρισαν οι Απόστολοι που είδαν το γεγονός της αναλήψεως και δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω να μείνουν εκεί. Γύρισαν, λέει, οι Απόστολοι στα Ιεροσόλυμα από το όρος που ονομάζεται Ελαιών. Σε αυτό το όρος, λέει η Γραφή, τότε που έγινε ανάληψη, δεν ξέρω αν και σήμερα ισχύει, υπήρχε δρόμος, οδός, που έγραφε πάνω οδός Σαββάτου. Την περπατάγανε, φαίνεται, οι Εβραίοι την ημέρα του Σαββάτου. Σαββάτου έχων οδόν, λέει. Αυτό ήταν ο δρόμος. Και αναφέρει τα εξής, ότι μπήκαν, εισήλθαν, λέει, στα Ιεροσόλυμα και ανέβηκαν στο υπερόον. Τους είχε πει ο Κύριος, εκεί θα είστε μέσα σε ένα σπίτι
που είχε και υπερών, πιο ψηλά βρισκόταν από το ισόγειο της γης, και εκεί θα περιμένετε, εκεί θα περιμένετε μέσα στο υπερών. Και εδώ ο Άγιος Ευαγγελιστής Λουκάς αναφέρει ότι αυτοί που εισήλθαν στο υπερών ήσαν ο Πέτρος και ο Ιάκωβος, ο Ιωάννης και ο Ανδρέας, ο Φίλιππος και ο Θωμάς, ο Βαρθολομαίος και ο Ματθαίος, ο Ιάκωβος ο Αλφαίου, ο γιος του Αλφαίου, ο Σίμων ο Ζηλωτής, Ιούδας ο Ιακώβου. Αυτοί ήσαν που μπήκαν στο υπερό και γράφει «Ούτι πάντες όλοι αυτοί ήσαν προσκατερούντες, περίμεναν, ήσαν σε αναμονή ομοθυμαδών με μια ψυχή». Περίμεναν με μια ψυχή αφιερωμένη στην προσευχή και στις δεήσεις. Αλλά σημειώνει εδώ μαζί με τις γυναίκες Μαρία τη μητέρα του Ιησού, ήταν και η Παναγία μαζί, και μαζί με τα αδέρφια του Ιησού. Ο Ιησούς είχε γνωρίσμα πολύ καλά από τον Ιωσήφ, τον νήστορα της Παναγίας, όχι άνδρα, νήστορα, από άλλη γυναίκα ο Ιωσήφ, αδέρφια, παιδιά. Αυτοί λοιπόν παρέμεναν στο υπερόν, εκεί τους είπε ο Κύριος, να περιμένουν. Αυτά τα 12 είπαμε και συνεχίζουμε. «Και εντες ημέρες ταύτες Αναστάς ο Πέτρος, εν μέσω των μαθητών είπε», λέει, τις ημέρες που βρίσκονταν μέσα στο υπερό, σηκώθηκε ο Απόστολος Πέτρος και μίλησε σε όσους ήσαν μέσα και τελούσαν σε αναμονή. Τελούσαν σε αναμονή. Τι είπε ο Πέτρος? «Ίντε όχλος ονομάτων επί το αυτό έως 120. Λέει ότι μέσα στην αίθουσα όλοι ήσαν 120 άτομα. «Άνδρες αδελφοί, εδιπληρωθήνε την γραφήν ταύτην, ήν προείπε το πνεύμα του Άγιον διαστόματος Δαβίδ, περί του Ιούδα του γενωμένου οδηγού της λαβούση των Ιησού». Ομιλεί λοιπόν και λέει στους 120 που ήσαν μέσα στο υπερόν, «Άνδρες αδελφοί, έπρεπε να πραγματοποιηθεί η προφητεία που είπε το Πνεύμα το Άγιο για εκείνους που συνέλαβαν τον Χριστό και για την προδοσία του Ιούδα. Έπρεπε να γίνουν». Να δώσουμε μία διευκρίνηση ότι όσα συνέβησαν γύρω από το πρόσωπο του Ιησού, όλα με λεπτομέρειες, κατά όλα, είχαν προφητευθεί από τους προφήτες. Και δεν συνέβησαν επειδή προφητεύτηκαν, να μην βρισκόμαστε και ξεγελιόμαστε και να πούμε «επειδή προφητεύτηκαν, άρα έπρεπε να γίνουνε, άρα ο Ιούδας έπρεπε να προδώσει οπωσδήποτε». Προς Θεού, όχι. Γιατί τότε η δική μας ελευθερία πάει περίπατο. Γνωρίζει ο Θεός για τον καθένα μας πριν γεννηθεί την πορεία που θα κάνει στη ζωή του, αφού δικό του δημιούργημα είμαστε.
δεν γνωρίζει την πορεία προτού κάνει τον κόσμο του καθενός μας. Άρα, επειδή γνωρίζει καλά και σώνει, πρέπει εμείς ή να γιάσουμε ή να ξεπαγιάσουμε. Όχι. Αλλά το να σωθούμε ή να κολλαστούμε είναι στο χέρι μας. Θέλω και αγαπάω τον Κύριο. Δεν θέλω, τον γυρίζω την πλάτη. Και τα δύο τα σέβεται. Και τα δύο τα σέβεται απόλυτα. Αφού είναι απόλυτος, τα σέβεται απόλυτα. Να το δέσουμε και το πράγμα. Δεν δεσμεύεται η ελευθερία μας από την πρόγνωση του Θεού. Γνωρίζει από πριν. Ένα παράδειγμα. Παίρνω τον γιατρό για έναν άρρωστο. Και βλέπει ο γιατρός ότι η ασθένεια που έχει είναι η Α, δεν την ονομάζω, και θα εξελιχθεί με αυτόν τον τρόπο και μετά ο ασθενής θα πεθάνει. Δεσμεύεται η ασθένεια από την γνώση, πρόγνωση του γιατρού. Θα πορευτεί η ασθένεια, αφού η ασθένεια που έχει ο ασθενής έχει, γνωρίζουν καλά οι γιατροί ότι θα έχει αυτή την εξέλιξη. Δεν την εμποδίζουν την εξέλιξη. Μπορεί προσωρινά με τα φάρμακα, ναι, θα φτάσει όμως εκεί που πρέπει να φτάσει. Έτσι και η ελευθερία του ανθρώπου. Γνωρίζεται μένα από τον Θεό, δεν δεσμεύεται όμως. Επομένως, γιατί το λέω, γνώριζε ο Θεός ότι ο Ιούδας θα τον προδώσει. Αλλά δεν δέσμευε η πρόγνωση του Θεού την ελευθερία του Ιούδα να πει αγαπάω τα λεφτά, το προδίδω και σταυρώνεται. Δεν δεσμεύεται καθόλου. Η επιλογή είναι στα χέρια τα δικά μας. Έγινε να σα πει Δημήτρη, σε ένα το λέω. Μην μου κάνει καμία ερώτηση. Λοιπόν, σε προλαβαίνω. Λοιπόν, άρα λοιπόν λέει τώρα ο Απόστολος Πέτρος, έπρεπε να γίνουν, τα γνώριζε η διαπρόνοια από πριν και μας τα αναγγέλει. Έτσι θα εξελιχθούνε. Όχι επειδή τα γνωρίζω εγώ θα εξελιχθούνε, αλλά επειδή η βούληση των ανθρώπων θα είναι τέτοια, θα πάρουν την εξέλιξη. Το κάνουν. Δεν δεσμεύονται αυτά τα πράγματα. Και οι Εβραίοι μέσα στο πρόγραμμα αυτό ήταν. Οπότε λοιπόν έπρεπε να γίνουν. Και έπρεπε να, ο Ιούδας να προδώσει λέει, τον Κύριο. Ο οποίος τον πρόδωσε και λέει παρακάτω, διαβάζω το κείμενο καλύτερα να το ακούσουμε, ότι κατηρυθμημένος ειν συνημήν και έλαχε των κλήρων της διακονίας ταύτης. Και ο Ιούδας λέει, ανήκε στον αριθμό κατηρυθμημένος, η λέξη κατηρυθμημένος ήταν μετρημένος για τα καλά, να ανήκει ανάμεσα στον αριθμό των 12. Μετρημένος για τα καλά από ψηλά, να ανήκει στους 12. Αυτή είναι η τιμή που του έκανε ο Κύριος και η αγάπη που του έδειξε. Και δεν τον εξαίρεσε λόγω της κακίας του, να πει άντε σένα δεν σου δίνω κανένα δώρο, μήπως θα φιλοτιμήσει το κανένα αυτό το πράγμα ο Κύριος. Αλλά ο Ιούδας ουκ υπουγήθη συνέβη, δεν θέλησε να βάλει μυαλό. Λέει λοιπόν τώρα, και έλαχε των κλήρων της διακονίας ταύτης και από ψηλά κληρώθηκε να ανήκει στη διακονία των Αποστόλων, ανάμεσα στους Αποστόλους. Ούτως μεν εκτίσα το χωρίον εκ μισθού αδικίας. Ο Ιούδας απόκτησε χωράφι από μισθό άδικο. Τι μου δίνετε για να σου παραδώσω, 30 λίρια. Τα πήρε. Και με αυτά τα 30 αγόρασε χωράφι. Στο χωράφι αυτό άνοιξαν τάφο και εκεί πήγε ο Κύριος. Στο γαλαμένο εκεί το που υπήρχε τάφος. Λοιπόν, ο Δαβίδ
το λέει αυτό 1000 χρόνια πριν τη γέννηση του Χριστού, ότι θα γεννηθεί ο Ιούδας, λέει, ένας από τους Αποστόλους, θα κληρωθεί στους Αποστόλους μέσα, θα αγοράσει κτήμα και μέσα στο κτήμα αυτό θα κρεμαστεί και θα αυτοκτονήσει. Και ήταν, λέει, κτήμα αδικίας. Και να σημειώσουμε. Απάντηση για σένα και για μένα αυτό που θα πω τώρα, για όλους μας. Έμαθω. Ναι. Πήρε τα χρήματα, προδίδει τον Κύριο και καταδικάζεται σε θάνατο Κύριος. Έτσι δεν γίνεται. Και λέγει μεταμεληθείς ο Ιούδας. Όταν λέει μεταμεληθείς, λέει μετανόησε και είπε σώσε με Κύριε, αλλά την πικρή αναγνώριση, έκανε την πικρή αναγνώριση, πω πω τι έκανα, τον πρόδωσα, αλίμονό μου, αυτό είπε, με απλά λόγια, πω, και κρεμάστηκε και έπεσε, λέει, και έσκασε η κοιλιά του και έσπασαν τα και βγήκαν τα δόστια του έξω. Η Αγία το πριγίσει, λέει, το πριγίσει σημαίνει, κόβεται το σκηνή, πέφτει, μπρούμητα. Και εκεί έμεινε, επί τόπου ο Ιούδας. Πέταξε τα 30 λίρια. Να κάνει καλά, ναι, τα έδωσε, τα κάνει τι. Μα δεν είπαμε, αγόρασα το κτήμα εκείνο, αγόρασαν οι Εβραίοι. Γιατί λέει, δεν τα βάζουμε στη ζέμη μας, ανήκουν αλλού αυτά. Θέλω να πω το εξής. Η Γραφή, η Αγία, που διαβάζουμε και εδώ, και σπίτι, και στην Εκκλησία, δεν τα γράφει γιατί έγινε μια φορά και ότι δεν επαναλαμβάνονται στους αιώνας των αιώνων. Ήταν αίμα αθώων του Κυρίου και πουλήθηκε 30 λίρια. Κάθε φορά που αίμα αθώο χύνεται για τα αργύρια, μπορεί να μην είναι 30, μπορεί να είναι παραπάνω, μπορεί να είναι ένας λαός, μπορεί να είναι όλη η γη, για τα 30 αργύρια. Έχει την ίδια κατάληξη, έχουν την ίδια κατάληξη αυτοί που δίνουν χρήματα για να κρεμάσουν ανθρώπους. Να το χωρέψουμε αυτό. Το λέω και να με κατανοείτε τι λέω. Δεν μένει απλήρωτο τίποτα απολύτως. Και οι αθώοι που πεθαίνουν από την πείρα, όσοι είναι στην Ελλάδα και όσοι έρχονται στη συνέχεια και θα, κάποια στιγμή στη σειρά θα μπει όλος ο κόσμος αυτός και θα πεινάσει, θα το χωρέψουμε και το πράγμα. Θα πεινάσει μεν ο κόσμος, αλλά αλίμονο, ουέ, λέει ο Κύριος, διού το σκάνδαλο έρχεται. Αλίμονος, από εκεί που έρχεται το κακό. Αλίμονο. Γιατί δεν είμαστε των 60, 70 ή 100 χρονών, αλλά είμαστε για αιώνια ζωή. Εκεί τι θα πληρώσει εκείνος που κάνει το κακό. Το εδώ αν πληρώσει είναι λίγο. Αν πληρώσει εδώ σβήνει ορισμένα από εκεί κατά κάπου έχει κάνει. Αλλά δεν πληρώσει, θα πληρώνει όλα μαζί. Όλα μαζί βέβαια. Έτσι λοιπόν ο Ιούδας έδωσε 30 αργύρια, τα πλήρωσε. Κρέμασαν οι Εβραίοι τον Κύριο και ο Κύριος είπε αλίμονος ο έθνος τούτο. Πόσα 70 χρόνια ήταν σκορπισμένοι σε όλο τον κόσμο. Του έφαγε το μαχαίρι της Ρώμης. Πέρασε ο Τίτο το 70, του ξύρισε και σκορπιστήκαν σε όλα τα μέρη της γης. Και φτιάξε ένα λαό πριν από μερικά χρόνια, 50 χρόνια πόσο είναι. Αν δεν είναι 50, δεν είναι 50 γιατί. Λοιπόν, αλίμονο, γιατί ο Κύριος είπε τότε, όταν πήγαινε να σταυρωθεί και τον ακολουθούσαν και κλαίγανε γυναίκες, θυγατέρες Ισραήλ, μην κλαίτε, έπαιμε, μην κλαίτε για μένα, εφημάς και δεν τα τέκνα ημών, να κλαίτε για σας και για τα παιδιά σας. Λοιπόν, όσοι κάνουν το κακό, ούτε για λίγο δεν χαίρονται, ούτε για λίγο, γιατί τους περιμένει μεγάλη συμφορά. Ας έχουν χρήματα, ας έχουν όπλα. Το φαγητό που φτιάχνεις, το δοκιμάζεις πρώτα.
θα το δοκιμάσεις. Δεν γίνεται. Και ο Ιούδας λοιπόν που είναι παράδειγμα λέει, με είδατε, έκανα κακό, εισέπραξα κακό. Όσοι κάνατε κακό, περιμένοντας να το λάβετε. Δεν την γλιτώνετε με τίποτα. Εκεί που είπε ο Χριστός, μάχαιρα έδωσε, μάχαιρα θα λάβεις. Αυτό είναι. Αυτό ισχύει. Αυτό ισχύει. Αυτό το έχει πει ο Κύριος, μάχαιρα έδωσε, μάχαιρα θα λάβεις. Ναι. Το έχει πει. Ναι, ναι. Πήχε, το καταλάβεις. Βγάζει ο Πέτρος το μαχαίρι, κόβει το αυτί του Μάρκου, του Ιού, του αρχιερέως και του λέει, μα το μαχαίρι στη δίκη σου, μάχαιρα έδωσε, μάχαιρα θα λάβεις. Δεν την έλαβε. Και μου λέτε, είπε αυτό για τους Ρωμαίους. Είναι. Είπε αυτό για τους Ρωμαίους πριν, ο Κύριος. Ποιο, απ' όλα. Το τελευταίο που είπατε, ότι μην κλαίτε για μένα, θυγατέρες. Α, το είπε. Ναι, για ότι θα κλαίτε, το είπε πριν τη σταυρωσή του. Όταν όμως σταυρώθηκε, είπε, πατέρα μου συγχώρεσέ τους. Κοίταξε να σου πω κάτι. Κάνεις ερώτημα, θα απαντήσουμε το ερώτημα. Αγκαλιάζεις μία βόμβα στο χέρι σου και τη βόμβα τη σκαλίζεις. Έτσι. Εσύ την έχεις σκαλίσει, ποιο θα σκοτώσει. Mm. Λοιπόν, η βόμβα είναι το κακό που εσύ διεργάζεσαι, κάνεις κακό. Το κακό εσένα θα φάει, θα φάει τους γύρω από σένα. Ναι. Πρώτα θα φάει σένα. Ναι. Να το χωνέψουμε το πράγμα. Δε σέβεται το κακό ούτε τον εργάτη του. Πρώτα τρώει αυτό ναι, και μετά τρώει άλλος. Γι' αυτό δεν ευθύνεται το από ψηλά. Ευθύνεται η δική μου προσωπική ελευθερία. Η δική μου επιλογή. Όταν σε προειδοποιώ και σου λέω προσέξτε τι κάνετε γιατί πληρωνώστε την ελευθερία σας. Εγώ σας λέω να το κάνω. Είχε 3 χρόνια μαζί τους. Θαύματα, λαός πίσω και επειδή φώτισαν τον Κύριο μήπως είναι η Βασιλεία, τον φάγανε, αυτό το φάγανε. Ναι, αυτό, συγγνώμη που καθιστώ, αυτό ισχύει όταν είπα αυτή τη φράση δηλαδή για τις θυγατέρες, να μην λυπόστε για μένα, αλλά να λυπάστε τους εαυτούς σας για το κακό που θα γίνει. Να κλαίτε, ναι, να κλαίτε. Είπες στις γυναίκες. Ναι. Λοιπόν, όντως δηλαδή ήξερε τι θα γίνει και με λίγα λόγια τους προειδοποιούσε. Θεός δεν ήταν. Ο Θεός. Όταν όμως ήταν πάνω στο σταυρό, είπε ο πατέρα μου, συγχώρεσε τους. Δεν καταλαβαίνω τι κάνουνε. Δεν καταλαβαίνω τι κάνουνε. Αφού όμως τους συγχωρεί, γιατί να γίνει αυτό το κακό. Λοιπόν, πρόσεχε καλά. Είναι ένας λογισμός που κάνεις τις λογικές που θα σε απαντήσω. Περίμενε. Όσοι σε όλη τη γη και σε όλο τον κόσμο, έτσι, κάνουν κακό και για το κακό που κάνουν λένε ήμαρτον, όλοι παίρνουν συγγνώμη. Γι' αυτό ήρθε στον κόσμο. Δεν εξαιρεί από τον κανόνα εκείνο κανένα. Εκείνος όμως που κάνει κακό και δεν μετανοεί, πληρώνεται. Αυτό είναι το θέμα. Το αντιλήφθης. Τους προειδοποίησε και εκεί σου λέει θα με σταυρώσετε, θα διαπράξετε το μεγαλύτερο έγκλημα όλων των εποχών. Εγώ θέλω να σωθείτε, γι' αυτό κατέβηκα, ακολουθήστε με. Αλλά σου λέω, θα σας διεκδικηθεί το κακό που κάνετε και με σταυρώνετε. Προσέξτε αυτό τους εκεί πέρα. Δεν σου είπε κάτι άλλο, ότι εγώ θέλω να εσείς να έρθουν οι ορμένες να σας σφάξουν, αλλά σας προειδοποιώ, μην το κάνετε για να μην πάθετε. Αυτό το νόημα. Αν με κατάλαβε δηλαδή. Μήπως εννοεί κιόλας ότι. Δεν εννοεί ότι ακούσει. Ότι τα παιδιά. Όχι για το παιδί. Ότι τα παιδιά τη φταίνε. Ε? Τα παιδιά. Όχι, δεν είπε το παιδί. Τη φταίνε που έγινε αυτό το κακό. Ό,τι ακούς. Ναι. Δεν βάζω το μυαλό δεν εννοεί. Αν είχαν μετανοήσει οι Εβραίοι. Τελείωσε. Και Εβραίοι, μετά, και μετά δεν πειράζει. Και μετά τη σταυρή. Και μετά τη σταυρή. Αν είχαν μετανοήσει. Ναι, τελείωσε. Δεν θα συνέβαινε το κακό με τον Τίτο, νομίζω. Τίτο πρέπει να του σα πω. Όπω τα κυνηγάνε μέχρι τώρα. Μέχρι τώρα, με όλε τι αιρέσει είναι προϊόντα δικά του. Των Εβραίων προϊόντα. Δεν είναι κανένα άλλο. Του κυνηγάνε. Αν η Εκκλησία σήμερα βρίσκεται διωγό και έχουμε ένα και πάνω από εκεί πέρα, παίρνει εντολέ από την Αμερική. Που είναι, το λένε, Αμερικανό-Εβραίοι που κυβερνάνε. Αλλιώ δεν υπάρχει λόγο. Ναι. Λοιπόν, δώσαμε την απάντηση λοιπόν ότι. Ευχαριστώ.
Γιατί την είχα την απώλεια. Δίνεις, σπέρνεις στάρι, παίρνεις στάρι. Δεν παίρνεις κριθάρι. Το αδερίστηκε τώρα εκεί. Σπέρνεις κακό, κακό θα εισπράξεις. Αφού είσαι κακός θα πάρει, πού το βρεις το καλό. Πού θα βρεθεί το καλό για σένα που δεν το θέλεις. Ό,τι σπίρεις, το λέει ο κύριος μου. Σπέρνεις, ό,τι σπέρνεις δεν ρίζεις. Δεν θα πάρεις κάτι άλλο. Εγώ σου λέω πρόσεξε, μην το σπέρνεις αυτό. Και εσύ και σπέρνεις αυτό. Πληρώθηκε λοιπόν, είπαμε, ο Ιούδας σύμφωνα με τη δική του πρόθεση του είχε δώσει ευκαιρίες. Και ελευθερία. Του είχε δώσει ευκαιρίες ο Χριστός. Του δώσε πολλές ευκαιρίες. Πολλές ευκαιρίες. Πάρα πολλές ευκαιρίες του δώσε. Ναι, ναι. Αλλά ήταν Και η εκλογή που του έκανε, τιμή του. Γνώριζε ποιος ήταν. Και το δώρο που του έκανε να γίνει ταμείας, γνώριζε ότι ποιος είναι ο Ιούδας. Και στο δείπνο, το μυστικό, βουτάει και του λέει, έλα παιδί μου, πάρε. Από το ίδιο πιάτο. Η μάνα το κάνει το πράγμα. Η μάνα, έλα που λέει πουλάκι μου, του βουτάει μέσα και δει στο παιδάκι της. Από τρυφερό τη γερά. Για σκέψου το. Και πήγαινε να κάνεις αυτό που σκέφτεσαι. Ναι. Και στο η Γεθσημανή που τον πρόδωσε, φίλε του λέει, γι' αυτό ήρθες. Φίλε, δεν του είπε προδότα. Λέει τι ψυχή ο Κύριος. Φίλε του είπε, πάρει, γι' αυτό ήρθες. Του δώσε να ευκαιρίες. Όποιος είναι αμετανόητα δοσμένος στο κακό, επειδή το θέλει, ούτε βλέπει ούτε ακούει. Είναι ολότυφλος, νεκρός, πεθαμένος. Προχωράμε λοιπόν παραπέρα, γιατί δεν θα προλάβουμε και να κάνουμε και αυτά που πρέπει. Έλα τρία, είναι παραπάνω η ώρα. Έδι πληρωθήνε τη γραφή ταύτη, ή πρωί με το Πνεύμα το Άγιο, διαστόματος Δαβίδ, έπρεπε λέει, να εκπληρωθεί η γραφή αυτή, η προφητεία αυτή για τον Ιούδα, ότι θα γίνει προδότης σε εκείνους που πήγαν να τους συλλάβουν για να τους σταυρώσουν. Το λέει ο Δαβίδ. 1080 χρόνια πριν. Άσε που ο προφήτης Ισαΐας τα λέει ξεκάθαρα όλα, 700 χρόνια πριν τη γέννηση του Χριστού, ότι θα έρθει στον κόσμο και θα συλληφθεί για να σταυρώσει. Με κάθε λεπτομέρεια. Αυτά, ώστε να λέει το χωράφι εκείνο που έπεσε ο Ιούδας και έσπασε και έσκασε, ονομάστηκε χωρίον αίματος. Αίμα χύθηκε. Έτσι είναι, πως το κάνω πράγμα. Και χωρίον λέει εκ μισθού της αδικίας, δηλαδή χωράφι που αποκτήθηκε με μισθό, με πληρωμή αδικίας. Το αίμα του Κύριου, με τα λεφτά εκείνα. Και πρινής γεννόμενος ελάκησε αμέσως και αφού έπεσε λέει μπρούμητα, έσκασε και χύθηκαν τα σπλάχνα του, λέει εδώ, και έγινε γνωστό σε όλους που κατοικούν στο Ιεροσόλυμα, ώστε να ονομαστεί κληθήνε το χωρίον εκείνο, τη ιδία διαλέκτο, ώστε η τοποθεσία αυτή που έπεσε ο Ιούδας ονομάστηκε στη διάλεκτο του τόπου εκείνου Ακελδαμά. Δηλαδή, Ακελδαμά σημαίνει τοποθεσία χωρίον αίματος. Και συνεχίζει και λέει, γέγραπτε γάρε βίβρο ψαλμών. Λέει, είναι γραμμένο στο ψαλτήρι μέσα αυτό το γεγονός. Γεννηθεί το ιέπαυνης αυτού έρημος και μη έστω κατοικών εν αυτή. Θα το εξηγήσω και το πράγμα και θα σταματήσω εδώ. Όχι, την ομιλία θα συνεχίσουμε. Λέγει λοιπόν ότι η τοποθεσία αυτή του που έπεσε ο Ιούδας και αγοράστηκε κατόπιν τα λεπτά του Ιούδα που είναι ματωμένα και άδικα χρήματα από το αίμα του Κυρίου.
πήρε το όνομα, λέει, τοποθεσία αίματος. Γιατί είναι γραμμένο, λέει, στο βιβλίο των Ψαλμών, ας γίνει γεννηθεί το η έπαυλη αυτού, δηλαδή τοποθεσία αυτή, αυτού του Ιούδα, την ονομάζει έπαυλη, αυτού Ιούδα, έρημος τοποθεσία. Και μη έστω κατοικών είναι αυτή, και να μην υπάρχει εκείνος που κατοικεί, να κατοικήσει σε αυτή την τοποθεσία. Και την επισκοπή να αυτού λάβει έτερος. Αυτό θα είναι έρημο και την επισκοπή, τη θέση του Ιούδας, ήταν ένας από τους 12. Θα την πάρει άλλος. Την πήρε άλλος. Ποιος την πήρε. Δεν θυμάσαι. Τη θυμάσαι, την ξέρεις. Την πήρε ο Ματθίας. Ο Ματθίας, δούμε παρακάτω. Την πήρε ο Ματθίας. Θέλω να σταθώ στα εξής σημεία. Στο κομμάτι αυτό είδαμε ορισμένα πράγματα και βλέπουμε και τα εξής από εδώ και πέρα. Ότι ο Κύριος συχνά ακούσαμε όρος ελαιών, λέει βρίσκεται μερικά χιλιόμετρα παραπέρα από τα Ιεροσόλυμα, λέει, σε μικρή απόσταση, λέει, ανατολικά τα Ιεροσόλυμα, έχω εδώ μπροστά μου και διαβάζω. Άλλοτε, λέει, η οροσειρά αυτή, το όρος των ελαιών, ήταν γεμάτη από ελιές. Τώρα είναι γεμάτη από ελιές, ωραιότατα. Και τώρα λοιπόν γεμάτη, λέει, από ευλογημένα ελαιόδεντρα. Γι' αυτό και ονομάζεται όρος των ελαιών ή ελαιών απλώς. Εκεί πολλές φορές πήγαινε ο Κύριος, όχι μια φορά και δύο. Κάθε φορά που έβγαινε στον κόσμο και κήρυσε, τα βράδια γράφουν οι Ευαγγελιστές ότι υβλίζετο, το αυλίζομαι, σημαίνει μένω σε κάποιο τόπο και εκεί διανυκτερεύω. Λοιπόν, ο Κύριος υβλίζετο στο όρος των ελαιών συχνά, για να ξεκουραστεί, όχι να κοιμηθεί όμως, όχι να κοιμηθεί, αλλά για να μιλήσει με τον πατέρα του. Άραγε, αφού ήταν γιος του, σαν Θεός, και ήταν μαζί με τον πατέρα του. Σαν άνθρωπο, σαν Θεός, θα συνομιλούσε στο όρος των ελαιών. Όχι. Σαν άνθρωπος που αισθανόταν κόπωση. Γιατί και εκείνος είχε τα ίδια υλικά με εμάς, αλλά δεν είχε κανένα κακό επάνω του, ήταν αμάρτητος. Έκανε το γύρισμά του και πήγε στο όρος των ελαιών και εκεί παρέμενε όλη τη νύχτα και σημειώνουν οι Ιεροί Ευαγγελιστές. Και ήλ μετά των θηρίων, μαζί με τα άγρια ζώα. Ό,τι ζώα υπήρχαν τότε άγρια στην περιοχή εκείνη, ήταν μαζί με τα άγρια ζώα. Βέβαια, για μας άγρια, για τους Αγίους, όχι μόνο για τον Κύριο, για τους Αγίους ημέρα. Όταν είναι ένας άνθρωπος Άγιος έξω, παλεύει για να βγάλει έξω από μέσα του την αμαρτία που αγριεύει τον άνθρωπο και εξημερώνεται, γίνεται ημέρος και γαλήνιος, τότε αλλάζει η σχέση στο θηρίο το άγριο με τον εξημερωμένο και αγιασμένο άνθρωπο. Ήμερος ο άνθρωπος, ήμερο και το θηρίο. Άγριος ο άνθρωπος, άγριο και το θηρίο. Δεν δέχεται ούτε την αγριάδα του ανθρώπου το θηρίο. Με κανένα τρόπο. Λέει ο Όμηρος, ένα βάρος δε σηκώνει γη. Τον άνθρωπο. Τον κακό άνθρωπο. Να το πω πιο απλά. Και τον ονομάζει Όμηρος, τον κακό άνθρωπο, άχθος αρούρης, βάρος, άρουρα είναι η γη, βάρος της γης. Είχε θεοφωτισμό κι αυτός. Αυτό πιο απλά, τον άνθρωπο τον κακό, τον εσκεμμένα κακό, δηλαδή το θέλει και είναι κακός, γιατί όλοι έχουμε κακία πάνω μας, αλλά αν γνωρίζουμε ορισμένα πράγματα, παλεύουμε να αποβάλουμε την κακία που έχουμε.
και αντίμονες αυτόν που ασχολείται με τα θεία και δεν παρεύει με τη χάρη του Θεού να βγάλει την κακία από πάνω του. Σε αυτόν τον άνθρωπο που εσκεμμένα την κακία τη δέχεται, όλη η φύση στέκεται αντιμέτωπη, όλη. Γι' αυτό λέει ο Αποστόλος Παύλος. Προσέξτε το. Όλη η φύση, όλη η κτήση. Και γάρ η κτήση, βεβαίως η κτήση, θέλω να κτήσει ουρανός, γη και ό,τι υπάρχει στην γη πάνω. Στενάζει, δεν αντέχει την παρουσία του ανθρώπου του κακού. Στενάζει. Και παρακάτω λέει άλλη μια λέξη, ο Αποστόλος Παύλος. Και συνοδύνει και πονάει μαζί με τον άνθρωπο, γιατί δεν αντέχει την κακία των κακών ανθρώπων. Μέχρι τώρα, στενάζει και πονάει μέχρι τώρα και βογκάει, λέει, και βογκάει, γι' αυτό κάνει σεισμούς. Δεν υπάρχει, αυτή είναι η αιτία, δεν υπάρχει αιτία. Όταν ήταν Αδάμ και Εύα στο παράδεισο και ήταν αγκαλιά με τον Θεό και είχαν το Άγιο Πνεύμα μέσα και κατοικούσε και είχαν συνεργασία άψογη και άλλη με τον Θεό, τα πάντα ήταν ύπερα. Συνεργασία με τα ζώα. Έλα εδώ εσύ, σε λένε λιοντάρι. Έλα εδώ εσύ, σε λένε νίκο. Σε λένε λέτε όλα ύμερα. Μόλις άλλαξε στάση ο άνθρωπος, μάμ τον άνθρωπο. Έτσι είναι. Πώς θα γίνει, να καταλάβουμε. Και όχι μόνο αυτό τα ζώα, αλλά δυστυχώς βλέπουμε κάθε μέρα τι γίνεται. Σκοτώνει ο άνθρωπος τον άνθρωπο. Τότε ένα Κάιν σκότωσε έναν Άβελ. Τώρα να η Κάιν, να η Κάιν γέμισε η γη από αίματα. Και λέει να τα δένουμε καλά αυτά τα πράγματα. Το αίμα του αθώου, του αθώου φωνάζει, βογκάει και μιλάει στον Θεό. Το λέει η Γραφή. Εκεί έχει μια ωραία εικόνα η Παλαιά Διαθήκη, σκοτώνει ο Κάιν τον αδελφό του, τον Άβελ, χύνει το αίμα και ακούγεται φωνή από ψηλά. Ε, Κάιν, το αίμα Άβελ βοά, βουητό κάνει προς εμέ το Θεό. Το αίμα Άβελ, όλο τον αθώο το αίμα, πάει εκεί, όλο τον αθώο. Τι να κάνουμε, η κακία δεν ζει για να γεράσει, ούτε έχει τη δύναμη να μείνει αίτητη και ανίκητη. Είναι πολλά, πολύ στενά τα όρια της. Εμείς τη βλέπουμε να είναι σαν παντοδύναμη, γιατί είμαστε πολύ μικροί και βλέπουμε να χύνεται αίμα. Αλλά εγώ αν θα φέρω ένα παράδειγμα, είμαι 80 και νιώθω ότι μόλις γεννήθηκα. Ή δεν είναι έτσι, βέβαια. Μόλις γεννήθηκα τώρα, έτσι νιώθω. Η ζωή δεν έχει να την καταλαβαίνεις ολόκληρη. Αυτό που ζεις καταλαβαίνεις, ότι τώρα ζεις. Μετά από λίγο μπορεί να φύγεις. Δεν υπάρχει αύριο. Ναι, ναι. Άρα, απλήρωτο στη γη επάνω δεν μένει τίποτα. Θυμάμαι τώρα τον Άγιο Παΐσιο. Δεν θυμάμαι αν το έχω ακούσει και με τα αυτιά μου, αλλά όλο το Άγιο Όρος βούησε. Δεν έχει πληρώσει η Τουρκία ακόμα. Θα πληρώσει. Έχει κάνει πολλά και δεν έχει πληρωθεί. Οι πνευματικοί νόμοι εφαρμόζονται, το φώνασε, το γράφει στα βιβλία μέσα του Αγίου Παϊσίου. Οι πνευματικοί νόμοι και νοεί. Ό,τι κάνεις θα το λάβεις. Είναι νόμος πνευματικός. Δεν παραβιάζεται. Δεν υπάρχει κάτι το καινούργιο. Όλα επαναλαμβάνονται. Ναι, πάντοτε. Πάντοτε. Έτσι. Έτσι. Τελείως. Δεν τη γειτόνεις. Και ακόμα λοιπόν. Και όταν 12 Αποστόλους που έχει διαλέξει ο Κύριος, αναφέρει παραπάνω και τα ονόματά τους. Ο ένας προδίδηκε και πεθαίνει και κρεμεί, αυτοκτονεί. Μένουν οι 11 και πρέπει να κάνουν την επιλογή, να λέει, διαβάσαμε όμως προηγουμένως, και την επισκοπή αυτού και τη θέση του, λέει ο Δαβίδ, λάβει έτερος, θα την πάρει έτερος. Συνέρχονται λοιπόν οι Απόστολοι
Κάνω προσευχή ομοθυμαδών, όλοι μαζί, λέει 120 ήταν μέσα. Και είπανε εμείς, Κύριε σε παρακαλούμε, αλλά εσύ θα μας δώσεις το, αυτό που θα αναλάβετε στη Ιούδα. Εμείς δεν έχουμε λόγο να ανακατευθούμε. Αφού κάνω την προσευχή, ρίξα ένα κλήρο. Και από το κλήρο βγήκε ο Ματθίας. Μετά από προσευχή επαναλαμβάνω, κλήρος και βγήκε ο Ματθίας. Και πήρε τη θέση του Ιούδα. Γι' αυτό ονομάζονται κληρικοί οι παπάδες. Γιατί κάποτε βγαίνανε με κλήρο. Όπως ο Απόστολος Ματθίας. Όπως έγινε και με το... δυνατά. Όπως έγινε και την οικογένεια του Άβελ με το Κάιν. Δεν το καταλάβω αυτό που θέλει να πει. Για πες το. Ναι. Για να το καταλάβω. Όταν το σκότωσε... Δεν το έχω υπόψη μου. Γέννησε άλλο παιδί. Πολλά παιδιά, όχι άλλο παιδί. Ναι. Πολλά παιδιά. Και συμπλήρωσε τον χαμό του Άβελ. Όχι με κλήρο όμως. Όχι. Αυτό δεν το καταλήξω. Όχι με κλήρο όμως. Γιατί έπρεπε να είναι 12. Γιατί έπρεπε να είναι 12. Θα κάνω προσευχή σαν τον Άγιο Ιάκωβο του Σαλίκη να μου αποκαλύψει ο Κύριος το γιατί. Μπορεί να ξέρω εγώ το. Ίσως ο Κύριος θεωρεί τον αριθμό 12. Και οι Εβραίοι είχαν έναν αριθμό που το σεβόντουσαν πολύ, το 7. Επιτρέπεις να πω κάτι. Ναι, πες. Επιτρέπεις. Γιατί διάλεξε 12, ερώτηση δεν έκανε. Ναι, πέσατε. Είναι 12 φυλές του Ισραήλ. Α, μπράβο. Ναι. Σήμερα να πας είναι 12 φυλές μέσα στο Ισραήλ. Πολύ ωραία, εντάξει. Σωστό, έτσι. Έτσι. Από το... Γιατί εγώ τώρα, το 12. Αν είναι ακριβώς αυτό, το δέχομαι, γιατί δεν το θυμάμαι καλά. Δεν μπορώ να πω όχι. Ζητώ συγγνώμη. Κάτι που... Κάτι που δεν το βαστάει αυτό. Κάτι που δεν το βαστάει αυτό. Σε παρακαλώ να ακούσεις. Ο μαθητής να γίνει ανώτερος από το δάσκαλο. Εσύ είσαι εντάξει. Εγώ λέω απολογούμε διότι δεν το θυμάμαι και το συμπληρώνεις εσύ. Το σέβομαι και το δέχομαι. Και άλλο κάτι άλλο. Θα το δω. Και όλα αυτά που θα το επιβεβαιώσω. Όταν ο δημιουργός δημιούργησε τα πάντα και μετά είπε να φτιάξει τον άνθρωπο. Δεν άκουσα. Είπε να δημιουργήσει τον άνθρωπο μετά αφού δημιούργησε τα πάντα. Και έδωσε εξουσία στο Αδάμ να είναι όλα τα πάντα υποταγμένα στο όνομά του. Υποταγμένα. Ο μόνος είναι ο νουνός. Ναι, τελείωσε. Αυτό το είπα προηγουμένως. Και από την ημέρα που έκανε την αμαρτία αυτή και την αυτή, γι' αυτό γυρίσανε τα θηρία τα πάντα και όλα, οι ολόκληροι εναντίον του. Και τον έδειξε τον παράδεισο. Λοιπόν, ναι, σωστό αυτό που είπες. Τώρα ερχόμαστε πάλι στο θέμα μας εδώ πέρα να συμπληρώσουμε και να κλείσουμε και το θέμα μας. Λοιπόν, νομίζω πως προηγουμένως είπαμε το εξής. Κάτι ρώτησε το παλικάρι και συμπληρώσαμε για τον Ιούδα ότι το διάλεξε μέσα στους 12, δεν έχει την ευθύνη ο Κύριος στην Ελλάδα και την έχει την ευθύνη ο Ιούδας, το μοντέρσα είπαμε. Γιατί είναι, ο Κύριος γνωρίζει την πορεία του καθενός, δεν εμποδίζεται η ελευθερία του ανθρώπου και να πέραμε και του γιατρού το παράδειγμα από την ασθένεια που γνωρίζει την ασθένεια αλλά δεν μπορεί να την εμποδίσει, πεθαίνει τούτης ο άνθρωπος γιατί έχει αυτή την εξέλιξη αρρώστια και ο άνθρωπος με βάση την ελευθερία του προχωράει και όχι με βάση την πρόγνωση του Θεού. Όχι. Επειδή το γνωρίζει ο Θεός, πρέπει να γίνει. Δεν σταυρώθηκε επειδή το γνωρίζει ο Θεός. Όχι. Τον υποχρέωσε η αγάπη του. Και, γιατί σου λέει, θα αφήσει το πλάσμα μου να ταλαιπωρείται. Αυτή είναι η θέση της Εκκλησίας μας μέσα. Λοιπόν. Να κλείσουμε εδώ πέρα, δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο. Την άλλη δόση συμπληρώνω όμως τα εξής. Έκλεισε και η ώρα, είναι η ώρα ακριβώς. Κάναμε 45 λεπτά περίπου. 5 λεπτά να φτάσει αυτά. Λοιπόν, ωραία. Θέλω να σταθώ και το πρώτο θέμα που κάναμε και το δεύτερο το σημερινό.
είναι παρμένο από την, παρμένα από την Καινή Διαθήκη. Ναι. Από το βιβλίο Πράξεις των Αποστόλων. Και τότε αναφέραμε, περασμένη φορά, ότι μέσα στις Πράξεις των Αποστόλων είναι όλα όσα έπραξε και δίδαξαν οι Απόστολοι. Όλα. Και χάρη στις Πράξεις των Αποστόλων, βέβαια με τη χάρη του Κυρίου, βρίσκεται η Εκκλησία μας σήμερα. Θέλω τώρα να διαβάσω ένα μικρό άρθρο που μου το δώσανε και μου κάνει εντύπωση, το έχει γράψει ένας πολιτικός των ημερών μας. Δεν το ξέρω εγώ, αλλά μου κάνει εντύπωση μεγάλη. Μεγάλη εντύπωση. Λέγει λοιπόν το εξής. Να δω τη σελίδα εδώ πέρα και γράφτε και αυτό εδώ πέρα σε μια και τα παίρνεις εσύ. Εδώ και 60 ακριβώς χρόνια, το 1953, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος έγραψε στον πρόλογο του βιβλίου του «Ο Χριστιανισμός και η Εποχή μας». Έχω γράψει πολλά στη ζωή μου. Χιλιάδες είναι οι τυπωμένες σελίδες που έχουν συνδεθεί με το όνομά μου. Γιατί τάχα αισθάνθηκα την ανάγκη, προλογίζοντας ειδικά το βιβλίο μου τούτο, να μιλήσω με τρόπο εξομολογητικό. Λοιπόν, ίσως γιατί κανένα άλλο βιβλίο μου δεν είναι τόσο δικό μου, κανένα άλλο βιβλίο μου δεν είναι τόσο δικό μου όσο είναι αυτό. Πρόκειται για ένα βιβλίο που έχει γράψει. Ο Ιησούς, η Σταύρωση, ο Θάνατος, το Άγνωστο, η Πίστη. Είναι τάχα όλα αυτά δικά μου? Ναι, είναι πολύ δικά μου. Περισσότερο από όλα τα θέματα που έχω πραγματευτεί ως τώρα. Γράφει ο Κανελόπουλος, ο τέος, υπουργός. Είναι δικά μου και είναι ολονών. Αυτά είναι δικά μου και ολονών. Κανείς δεν πρέπει ότι είναι εντελώς δικά η Ανάσταση δική σου. Και δική μου είναι. Γι' αυτό ακριβώς είναι πολύ δικά μου. Επειδή είναι και ολονών. Το προσέχουμε. Γι' αυτό ακριβώς επειδή είναι πολύ δικά μου, επειδή είναι και ολονών. Για πρώτη φορά μετράω την εποχή μου, αλλά και το παρελθόν και το μέλλον. Με μέτρα τόσο μεγάλα όσο είναι ο Ιησούς. Μετράω την εποχή με μέτρα τόσο μεγάλα όσο είναι ο Ιησούς. Η Σταύρωση, ο Θάνατος, το Άγνωστο, ο Πόνος, η Πίστη. Τα μέτρα αυτά είναι σχεδόν ασύλληπτα. Πώς τόλμησα να τα χρησιμοποιήσω για να μετρήσω με αυτά την εποχή μου? Ξαναδιαβάζω. Τα μέτρα που μετράω την εποχή μου είναι ο Ιησούς, η Σταύρωση, ο Θάνατος, το Άγνωστο, ο Πόνος, η Πίστη. Πώς τόλμησα να τα χρησιμοποιήσω για να μετρήσω με αυτά την εποχή μου? Δεν έχω το αίσθημα ότι χρειάστηκε τόλμη για να το κάνω. Ήταν χρέος μου, ένα απλό και αυτονόητο χρέος, να χρησιμοποιήσω τα πιο μεγάλα μέτρα που υπάρχουν στον κόσμο. Με τι να μετρούσα τον άνθρωπο, αν δεν το μετρούσα με τον Ιησού? Με τι να μετρούσα τη γνώση και τα γνωστά, αν δεν μετρούσα με το άγνωστο και με την πίστη? Το πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου του το άρχισε ο Κανελόπουλος. Οι μέρες μας είναι δύσκολες. Είναι δύσκολες. Η ιστορία
Η ιστορία, προσέξτε, φιλορροή. Τι έχει να πει αυτό? Σαν το δέντρο πέφτουν τα φύλλα. Φιλορροή. Ποτέ δεν είχαν γυμνωθεί τα δέντρα της. Κάποια μεγάλα γεγονότα σημειώνονται ή πλησιάζουν. Θα ζούσε κανένα όλο προς τα γράφη αυτά. Βλέπετε, γεγονότα τέτοια που για την υποδοχή τους πρέπει να είναι οι άνθρωποι πολύ προετοιμασμένοι. Και φοβούμε ότι ποτέ δεν ήταν η ψυχή του ανθρώπου τόσο απροετοίμαστη. Για τα γεγονότα αυτά που έρχονται, δηλαδή. Όσο είναι στις ημέρες μας, τόσο απροετοίμαστη όσο είναι στις ημέρες μας. Και στο 8ο κεφάλαιο που το έγραφε, τα μεγάλα γεγονότα της εποχής μας, σημείωνε ο Κανελόπουλος, στην εποχή μας κλονίστηκαν όλα. Στην εποχή μας κλονίστηκαν όλα, ναι ή όχι. Όλα. Τι υπάρχει όρθιο? Τι υπάρχει όρθιο? Η ψυχή των ανθρώπων έχει πολύ αδειάσει. Οι πιστοί είναι λίγοι. Και προσέξτε το παρακάτω. Και αυτή η πίστη των ολίγων πιστών, έχει σημασία, λέει, αυτοί που πιστεύουν είναι λίγοι, λέει. Και αυτονών των ολίγων η πίστη είναι πολύ ολίγοι. Είναι πολύ. Αυτοί που πιστεύουν στον Χριστό είναι λίγοι. Αλλά και αυτονών η πίστη είναι λίγοι. Των ολίγων. Και το μεταφυσικό κενό εκδίνεται και εντείνεται τη στιγμή που προμηνύονται οι πιο μεγάλες εξελίξεις. Ξαναδιαβάζω αυτό. Και το μεταφυσικό κενό, η ανθρωπότητα έχει κενό από πίστη, μεταφυσικό κενό. Και με τη μέρα μεγαλώνει, λέει, αυτό το μεταφυσικό κενό. Δεν το βλέπουμε, τι βλέπουμε. Ναι, και προμηνύονται οι πιο μεγάλες εξελίξεις. Ίσως και οι πιο μεγάλες ανθρώπινες δοκιμασίες στην ιστορία του κόσμου. Μεγάλη δουλειά. Τα προμηνύματα είναι πραγματικά πολύ βαριά. Τα βλέπουμε με τα μάτια μας, ναι ή όχι. Τα έγραφε από χρόνια ο Μακαρίτης αυτούς, ο Κανελόπουλος. Δεν υπάρχουν μόνο προμηνύματα. Έχουν αρχίσει τα μεγάλα γεγονότα. Τα βλέπουμε κιόλας. Είναι ορατά. Και η ψυχή των ανθρώπων είναι απροετοίμαστη. Πόσες φορές έχω πει εδώ μέσα. Μοιάζουμε με το σαλιγκάρι που το καίνε στη φωτιά. Αυτό τσιρίζει από τον πόνο βέβαια. Αλλά εμείς λέμε, σαλιγκαράκι μου, σε ψήνουνε και εσύ τραγουδάς. Αυτοί είμαστε εμείς. Τα γεγονότα φωνάζουνε ότι βρε κινδυνεύει η ύπαρξή σου και εμείς χορεύουμε και διασκεδάζουμε. Τραγουδάμε. Έτσι είναι, πώς το κάνουμε. Πώς θα αντέξεις τα γεγονότα που έρχονται ή που άρχισαν να σημειώνονται? Φύγεις. Σας ευχαριστώ. Να είστε πολύ καλά. Σε περιμένω πάλι. Ναι, ναι, να είμαστε καλά πρώτα. Θα είναι κι άλλοι. Τώρα σήμερα έχουμε άδεια σου από πέρα. Να είστε καλά, καλό. Να το γράψουμε, να τελειώνουμε. Στο καλό, καιρό καλή. Αν θέλουμε να σταθούμε στα πόδια μας, να δούμε φως στον κόσμο και τον κόσμο καλύτερο, πρέπει να παραδεχτούμε ότι καμιά γνώση επιστημονική ή φιλοσοφική και καμιά θεωρία κοινωνικοπολιτική δεν μπορεί να αντικαταστήσει την πίστη στο πρόσωπο του Κυρίου Ιησού Χριστού. Ουδής επί της γης άνθρωπος, φιλόσοφος, επιστήμονας, ό,τι θα της πες, δεν μπορεί να αντικαταστήσει ό,τι έχει διδάξει ο κόσμος με την πίστη του Κυρίου. Και στη σωτήρια διδασκαλία του. Δοκιμάσαμε όλους τους ανθρωπίνους ισμούς. Το ισμού σημαίνει πολιτισμούς. Οπλιστήκαμε με όλη τη γνώση που θησαυρίσαμε. Διαβάσαμε, κάναμε και εμείς από γνώσεις.
Δεν μπορέσαμε όμως ούτε τη φτώχεια, ούτε την πείνα να εξαλείψουμε, ούτε την ειρήγη να εμπεδώσουμε, να στερεώσουμε. Ακούς Δημήτρη, ο πολιτικός λέει αυτός που έχει φύγει από τον κόσμο. Σηκώσαμε ποικίλα επαναστατικά λάβαρα, παραμερίσαμε όμως εγωιστικά και ξεχάσαμε ποιον, εκείνον με κεφαλαία γράμματα, ξεχάσαμε εκείνον που συγκλώνησε τον κόσμο και σταυρώθηκε για μας. Εκείνον, ναι, πάνω στο αθεϊστικό μας μεθύσι, πάνω στο αθεϊστικό μας μεθύσι, μιλάει πανανθρώπινα τώρα, ναι, ποτέ δεν θελήσαμε να παραδεχτούμε πως αυτός είναι ο αμνός του Θεού. Ο άκακος, ο έρωτη την αμαρτία του κόσμου παντός, ότι αυτός κυβερνάει τον κόσμο, τον ορατό και τον αόρατο, ο ίδιος μας προειδοποίησε, χωρίς εμού ουδήρασε ποιήνου δεν. Κανελόπουλος, ε. Σήμερα η πίστη στο πρόσωπο του αιωνίου μόνο λυτρωτού μας από τα δεινά και την ποικιλόμορφη αμαρτία χτυπάει την πόρτα της δύστυχης ψυχής μας. Η πίστη στο πρόσωπο του Ιησού χτυπάει την πόρτα της δύστυχης, μετά από όλα αυτά που διαβάσαμε, ψυχής μας. Εμείς όμως κουφαθήκαμε από τον πολύ θόρυβο της σύγχρονης πολύβουης ζωής και δεν ακούμε τον κτύπο. Είναι όμως εύκολο να τον ακούσουμε, αν βέβαια θελήσουμε να τον ακούσουμε. Ας το παραδεχθούμε. Δεν φταίνε οι γνώσεις και οι επιστήμες μας αν έφυγε από την ψυχή μας η πίστη στο Άγιο Πρόσωπο του Θεανθρώπου. Φταίει η αμαρτωλή θέλησή μας. Τέλος. Εντάξει. Αυτά. Τα έγραψες. Πράξη Αποστόλων θα σημειώνει. Μάθημα δεύτερο. Ναι. Πράξη Αποστόλων. Προσευχή και να πάμε στο τώρα. Πώς φτωχήναμε τόσο πολύ. Φτωχήναμε, Δημήτρη. Ξέρω κάτι είναι η Άγια Ενάργυρα. Ναι, για εδώ μιλάω. Πολύ φτωχή. Όχι, η Άγια Ενάργυρα, λέω γιορτή. Δεν ξέρω τι γίνεται. Γιατί ο Θεός Σταύρος θα πήγαινε εκεί πέρα γι' αυτό. Ναι, πάει, πάει. Αυτός τέτοια πάει. Άγιος ο Θεός. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον τους ασθενούς. Καληνύχτα, καλό βράδυ.